Εδώ έχουμε μια κατασκευή για το φωτισμό φθορισμού, όπου έχουμε σύγκριση του απλού ballast, όπως το γνωρίζουμε όλοι, είναι το ballast μας και τα δύο starter, ένα για κάθε λάμπα, σε σχέση με το ηλεκτρονικό ballast που είναι το καινούριο. Να δούμε λίγο τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχει το καινούριο ballast σε σχέση με το παλιό. Το πρώτο είναι ότι έχω λιγότερα εξαρτήματα. Δεν έχω starter, έχω μόνο το ballast στην ουσία. Πολύ λιγότερη καλωδίωση και πιο απλή καλωδίωση. Και ξεκινάμε τον φθορισμό. Θέλω να προσέξετε με το που θα πατήσω το διακόπτη, τα starter, να δούμε λίγο τη συμπεριφορά τους. Βλέπουμε ότι ανάβουν τα starter και αμέσως μετά ανάβει η λάμπα. Και βλέπουμε ότι το φαινόμενο είναι βίαιο. Βλέπουμε ότι η λάμπα ζορίζεται και αν είσαστε και κοντά θα ακούσετε και κάποιο θόρυβο. Αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή, το φως που τρέμει, είναι το γνωστό στροβοσκοπικό φαινόμενο. Με το μάτι υπάρχει το ίδιο φαινόμενο, το μάτι μας δεν το βλέπει τόσο έντονα, αλλά όπως βλέπετε το φως τρεμοπαίζει και αυτό οφείλεται ότι του δίνω ένα λασσόμενο ρεύμα που η έντασή του και η τάση στην ουσία μεταβάλλεται. Οπότε βλέπουμε ότι μας δίνει παλμούς. Αυτό μας κουράζει πάρα πολύ στο μάτι και όπως βλέπετε δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω τέτοιο φωτισμό για να τραβήξω βίντεο. Να δούμε τώρα λίγο την έναρξη στο ηλεκτρονικό ballast. Όπως θα δούμε τώρα, η έναρξη είναι άμεση. Και όπως βλέπουμε το φως δεν παρουσιάζει στροβοσκοπικό φαινόμενο. Αν βλέπετε κάποιο στροβοσκοπικό φαινόμενο αυτή τη στιγμή, είναι από το φωτισμό που έχουμε στην οροφή. Κοιτάξτε σύγκριση. Απλό συμβατικό ballast, στροβοσκοπικό φαινόμενο το τρέμουλο, ηλεκτρονικό ballast, όπως το έχω. Επίσης, αυτό που επιτυχάνω, και θα δούμε τώρα ότι η ποσότητα του φωτισμού είναι ίδια. Βλέπουμε δεξιά πάλι το στροβοσκοπικό φαινόμενο, αριστερά δεν υπάρχει. Η ποσότητα του φωτός που βγαίνει και στις δύο περιπτώσεις είναι ίδια. Αλλά στο ηλεκτρονικό ballast επιτυγχάνω 30% οικονομία ρεύματος για το ίδιο φως. Επίσης, έχω συνημήτων ένα συντελεστή ισχύως 1, το οποίο είναι κάτι που αφορά πάρα πολύ εμάς τους ηλεκτρολόγους. Και έχω 30% παραπάνω διάρκεια ζωής, γιατί δεν ζορίζονται οι λάμπες κατά την έναρξη. Όπως βλέπουμε εδώ, αυτό η έναρξη είναι ένα βίαιο φαινόμενο με μεγάλες τάσεις, το οποίο σταδιακά καταστρέφει τη λάμπα.